ξαδερφάκια μου τα είδες, τα όμορφα, τις κουκλάρες. Μορφός εγώ. Το έχει το σόι, το έχει Κρήτη. Και η Τσίβα βέβαια. Γεια σας. Ξέρετε να μαγειρεύετε. Έχω παρέα σήμερα. Έχω την κυρία Καλά, Ρίτσα. πώς είστε, καλώς ορίσατε. Αν ξέρουν να μαγειρεύουνε, ούτε αυγό. Εδώ θα βλέπετε. Ξέρεις να μαγειρεύεις, αγάπη? Ξέρω. Ξέρω να κάνω μελέτα. Ομελέτα. Και μακαρόνια. Μικρά κοριτσάκια είναι. Πρέπει να μάθει να βλέπετε πρωινό καφέ εδώ πέρα με την ξαδέρφη για να μάθει να μαγειρεύετε. Είναι φοιτήτρια εδώ η μαντάμ. Ό,τι καλύτερο. Άμα δεν μάθουν τώρα που μένουν, μόνοι σας μένετε? Όχι. Όχι, με τη μαμά, Δεν πειράζει. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ σήμερα, Βίκη μου, έχουμε ένα θαύμα. Ναι. Έτσι μας έχει πει η κυρία Ρίτσα εδώ πέρα, Ζερβού, ότι το Thermomix κάνει θαύματα. Εγώ δεν το πολύ πιστεύω. Κάνει θαύματα. Θα το κάνει. αποδείξουμε. Τι έχετε σκοπό να μας κάνετε σήμερα, δηλαδή, με αυτό το θαύμα? Σήμερα θα κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο φαγητό. Θα κάνουμε ένα ριζότο. Εμείς σας αφήνουμε να τα πείτε, να τα ξεκινήσετε και ωραία με τους τηλεθεατές. Πάνε τα ξαδερφάκια μου και φεύγω. Έχουμε νέα να πούμε. Εντάξει, να τα πείτε. Θα έρθω μετά να γνωριστούμε καλύτερα. Ναι. Λοιπόν, για πείτε μου, τι ακριβώς κάνει δηλαδή αυτό, Thermomix? Το Thermomix κάνει τα πάντα, Νικόλα. Ό,τι μπορείς να φανταστείς στην κουζίνα. Δηλαδή, γλυκά, μπορούμε ψωμί, να κάνουμε ζύμες, μπορούμε να κάνουμε γλυκά, να κάνουμε ψωμιά, αντικαθιστά 18 συσκευές στην κουζίνα μας. Αλλά το πιο σημαντικό, χωρίς εξαρτήματα. Δηλαδή δεν χρειαζόμαστε κουζίνα σήμερα. Εγώ δεν έχω βάλει ούτε τηγάνι ούτε κατσαρόλες εδώ πέρα. Όχι, σήμερα τα πάντα θα τα φτιάξουμε στο Thermomix. Και μάλιστα μου είπαν να μην βάλω ούτε ποδιά. Όχι, βέβαια, δεν φοράμε ποδιά. Δεν φοράμε ποδιά με το Thermomix. Είναι καινούριος τρόπος μαγειρικής, ο σύγχρονος τρόπος μαγειρικής. Να μας δείξετε κάτι για να μας πείσετε. Γιατί εγώ δεν πολύ πιστεύω τώρα ότι αυτό το πράγμα κάνει θαύματα εδώ πέρα. Ένας κάδος. Βέβαια, τα πάντα γίνονται μέσα σε αυτόν τον κάδο. Ναι, ο οποίος είναι ανοξίδωτος. Είναι ανοξίδωτο και τα μαχαίρια που έχει στη βάση του το ίδιο. Κόβει και λαχανικά αυτό. Τα πάντα. Οπότε μπορούμε να κόψουμε τις σαλάτες, μπορούμε να κόψουμε τα τυριά μας, να κόψουμε κιμά. Λοιπόν, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Κάτσε όμως να ξεκινήσουμε. Ωραία, για να το δούμε. Λοιπόν. Απλά ήθελα να σταθώ στο ότι είναι ανοξίδωτο γιατί δεν οξυδώνονται τα λαχανικά που έχουν τις βιταμίνες τους. Βέβαια. Λοιπόν, τα βάζουμε τα υλικά μας. Δεν θα τα κόψουμε. Όχι, δεν χρειάζεται, θα τα κόψουμε επί τόπου. Τι λες εδώ, αρχίζω και πείθομαι τώρα. Και ακόμα δεν έχεις δει τίποτα. Και τι έτσι σκέτα, έτσι θα τα κόψουμε. Για να βράσουμε λαχανικά, το κάνουμε τώρα αυτό? Όχι, τώρα θα τα κόψουμε, θα τα τσιγαρίσουμε κανονικά για το εδώ μέσα θα τα τσιγαρίσουμε. Βέβαια. Μαγειρεύει παραδοσιακά όπως τα μαγειρεύαμε στην κατσαρόλα μας, κανονικά στην κουζίνα μας. Για να μην κάνει θόρυβο. Όχι, βέβαια. Και αθόρυβο. Και αθόρυβο. Λοιπόν, αυτό ήτανε? Είναι έτοιμο. Τι λέτε, δεν το πιστεύω, να το δω. Κοιτάξτε να δείτε τι έκανε, το βγαλό. Βέβαια. Κοιτάξτε να δείτε μέσα του. Σε 2 δευτερόλεπτα. Για πάμε παρακάτω. Λοιπόν, θα τοποθετήσουμε το ριζάκι μας. Έχει ειδικό εξάρτημα, λοιπόν, και νεράκι. Μας. Και κρασάκι. Το αρωματίζουμε κιόλας. Βέβαια. Λοιπόν. Κυρία Πατέρα, έχει ενθουσιαστεί εκεί πέρα. Και δεν πειράζει που είναι τα λαχανικά από κάτω, έτσι παίρνει και αρώματα. Και πάνω έχουμε αυτή την κατσαρόλα ατμού. Το προσθέτετε από πάνω. Λοιπόν, που έχουμε τοποθετήσει στην κάτω βάση τις γαρίδες και πάνω έχουμε βάλει τα λαχανικά μας. Μέσα σε 20 λεπτά θα έχουμε έτοιμο το ριζότο μας και μια βραστή σαλάτα. Έχει τη δυνατότητα να μαγειρέψει σε πάρα πολλά επίπεδα. Σε 4 διαφορετικά επίπεδα, δηλαδή μέσα στον κάδο κάνω τη σάλτσα. Τώρα τι, βάλαμε 18 λεπτά. Βάλαμε 18 λεπτά. Σε 18 λεπτά θα είναι έτοιμο το φαγητό μας χωρίς να είμαστε από πάνω, χωρίς να το προσέχουμε, χωρίς τίποτα. Ναι. Εμείς μπορούμε να κάνουμε τις δουλειές μας. Βέβαια και το Thermomix, όταν θα είναι έτοιμο το φαγητό μας, ειδοποιούμε ένα χαρακτηριστικό ήχο. Σε 18 λεπτά δηλαδή έχουμε κόψει τα λαχανικά μας, θα κάνουμε ριζάκι, θα ψήσουμε τις γαρίδες. Και θα έχουμε και μια πολύ ωραία βραστή από μέσα. Ναι, τις βάλαμε έτσι. Όχι, κανονικά. Και από πάνω λαχανικά ατμό. Μια βραστή σαλάτα. Βέβαια. Τι λέει τώρα. Και 18 λεπτά, εντάξει, 18 λεπτά δεν έχουμε. Θα δείξουμε το αποτέλεσμα εδώ πέρα. Βέβαια. Το οποίο το έχετε στολίσει και πολύ ωραία. Κοιτάξτε να δείτε, τώρα σε 18 λεπτά το βάζετε. Με δουλεύει. Το Thermomix έχουμε οικονομία χρόνου, κόπου. Ναι, λοιπόν. Καλά, σίγουρα. Δεν λερώνουμε. Δεν λερώνουμε και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν έχουμε λερώσει πολλά σκεύη. Εντάξει, ίσα το λαδάκι, έχουμε βάλει τα λαχανικά μας. Μπορούμε μέσα σε ελάχιστο χρόνο. Ναι, βέβαια, αυτό που βλέπεις, όπως είναι το ριζότο με τις γαρίδες, το ίδιο και τα λαχανικά. Και αλντέντε, έτσι, μια χαρά τα λαχανικά μας. Όχι πολύ βράσιμο. Μεταξύ παίρνουν αρώματα. Δηλαδή όλα αυτά μέσα μαζί με τα λαχανικά, τις γαρίδες και το ριζάκι. Ναι. Μάλιστα, τι άλλο κάνει δηλαδή αυτό, για εξηγήστε μου, γιατί βλέπω εδώ πέρα το φυλάδιο. Εντάξει, το γρήγορα το καταλαβαίνω, υγιεινά το καταλαβαίνω με τα λαχανικά. Εδώ βλέπω γλυκά. Μπορούμε να δημιουργήσουμε οτιδήποτε θέλουμε. Οποιαδήποτε συνταγή δική μας μπορούμε να την προσαρμόσουμε και να φτιάξουμε. Ναι. Εύκολα. Κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μπεσαμέλ κάνει που έκανα εγώ παστίτσιο προχθές. Προχθές και την έκανε στο χέρι και σε είδα. Εδώ μέσα λοιπόν μπορούμε να ρίξουμε όλα τα υλικά και μέσα σε 7 λεπτά είναι η έτοιμη. Και δεν είμαστε από πάνω, μην μας βολιάσει. Καθόλου, ούτε να μας βολιάσει, τίποτα δεν χρειάζεται. Τα αφήνουμε μέσα. Μαγιονέζα. Μαγιονέζα σε δευτερόλεπτα. Σε δευτερόλεπτα. Τι λέτε, εγώ τώρα μαγιονέζα για να κάνω, παίρνω ένα μίξερ, ρίχνω σιγά σιγά ή μάλλον στο χέρι εγώ την κάνω συνήθως, με το φουέ, με τον αυγοδάρτη
τα αυγά, τους κρόκους και λίγο το λάδι, λίγο το λεμόνι, με προσοχή να μην μας κόψει. Τι τα βάζουμε όλα εδώ μέσα? Εμείς τα ρίχνουμε όλα εδώ μέσα εκτός από το λάδι. Και αρχίζουμε και ρίχνουμε το λάδι με κανονική ροή. Μέσα σε 20 δευτερόλεπτα έχουμε 1 κιλό μαγιονέζα έτσι. Σε δευτερόλεπτα, 1 κιλό. Δευτερόλεπτα, τα πάντα γίνονται πάρα πολύ γρήγορα. Γιατί ούτε συντηρητικά έχει μέσα, ούτε τίποτα. Μα όταν φτιάχνουμε κάτι μόνοι μας, επιλέγουμε και εμείς τι θα βάλουμε μέσα. Γι' αυτό μιλάμε για υγιεινό μαγείρεμα. Μετά κάτι άλλο που θέλω να σου δείξω. Είναι και 100 βαθμοί που έχει. Βλέπεις, μέχρι 100 βαθμούς φτάνει το θερμομίξ. Μέχρι 100 βαθμούς. Ιδανική θερμοκρασία, βέβαια, για να μαγειρέψουμε το φαγητό. Και να κάνουμε και τη μαγιονέζα, όντως. Χρειάζεται κάποια θερμοκρασία. Βιταμίνες, ιχνοστοιχεία. Και τι δουλεύει σαν ζυγαριά? Έχει και ζυγαριά, θα το δείξουμε στο επόμενο παρασκεύασμα που θα κάνουμε. Τι έχει σκοπό να κάνετε? Εντάξει, τώρα αυτό το είδαμε, το έχουμε κάνει εδώ πέρα. Να προχωρήσουμε να δούμε κάτι άλλο. Βεβαίως. Τι θα κάνουμε? Βλέπω εδώ μου έχετε φέρει φράουλες, ζάχαρη. Θα κάνουμε μια πάρα πολύ ωραία μαρμελάδα. Και μαρμελάδα. Και μαρμελάδα. Κοιτάξτε να δείτε το θερμομίξ τώρα, δηλαδή θα μας τρελάνει τελείως. Μαρμελάδα, δηλαδή έχουμε κάνει το ριζότο με τις γαρίδες, τα λαχανικά και θα κάνουμε και μαρμελάδα. Και κάνει και ψωμί, Κάνει ζύμες, ό,τι μπορείς να φανταστείς από ζύμη μπορούμε να το κάνουμε. Θέλεις το καθαρό, Ναι, ωραία. Βέβαια. Για βάλει το καθαρό, να το πάρουμε αυτό πίσω. Γιατί δεν έχουμε 18 λεπτά, θα το βάλουμε μετά να το φάμε εδώ πέρα. Λοιπόν. Να δούμε και αν είναι γευστικό, όχι τίποτα άλλο. Λοιπόν, πατάμε, βλέπεις και γίνεται ζυγαριά. Βγάζει την ένδειξη. Δεν είναι λίγο πολύ μπέρδεμα τώρα αυτό, τόσα κουμπάκια εδώ πέρα? Δεν είναι. Όχι. Θα σου το εξηγήσω τώρα αμέσως. Εντάξει. Άντε, εμένα να μου το εξηγήσετε τώρα. Οι τηλεθεατές μπορεί να μην το δούνε, να το καταλάβουν και πολλοί από τη τηλεόραση. Δηλαδή, πώς μπορούμε να μάθουμε πληροφορίες για όλο αυτό το πράγμα? Μπορούμε να το γνωρίσουμε λοιπόν στο σπίτι μας, στο χώρο μας, στο θερμομίξ. Πηγαίνετε δηλαδή από σπίτι σε σπίτι? Και ανάλογα βέβαια, ναι, και κάνουμε κάποια παρασκευάσματα και την προσαρμόζουμε βέβαια την παρουσίαση ανάλογα με τις διατροφικές συνήθειες. Το δείχνετε δηλαδή? Βέβαια, κάνουμε παρασκευάσματα. Βέβαια, 801 11 52 200. Ωραία. Για να δούμε τη μαρμελάδα. Λοιπόν, έχουμε βάλει είναι τις φράουλες. 620. Τη ζυγίσαμε κιόλας, έτσι? Βέβαια. Έχουμε βάλει μέσα πατάμε, μηδενίζει και ξαναζυγίζουμε. Βγάζει το απόβαρο και ξαναζυγίζει. Και ζάχαρη 500. Και 500 γραμμάρια ζάχαρη. Το μόνο που χρειάζεται αυτό τώρα, κανονικά, είναι να το κλείσουμε, το ρυθμίζουμε. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Σε πόση ώρα κάνουμε μαρμελάδα? Πόση ώρα θέλει? 15 λεπτά? 15 λεπτά. Σε 15 λεπτά είναι έτοιμη η μαρμελάδα μας. Την ώρα που ετοιμάζετε βάζετε τα υλικά μέσα, ρίχνετε τα ρούχα μέσα στο πλυντήριο και έχετε βάλει, ας πούμε, χωρίς να χρειάζεται να είμαστε από πάνω, χωρίς να ανακατεύουμε, χωρίς τίποτα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να ρίχνουμε τα υλικά. Από εκεί και πέρα όλα τα άλλα τα κάνει το θερμομίξ για μας. Δεν είναι καταπληκτικό? Σε 15 λεπτά θα φάμε μαρμελάδα. Θα φάμε μαρμελάδα. Εδώ πέρα με ολόκληρα κομμάτια. Και με ολόκληρα κομμάτια. Και αν θέλουμε να την κόψουμε τελείως, μπορούμε να την κόψουμε τελείως. Εγώ έχω φέρει σήμερα 2 μαρμελάδες. Μπορούμε να κάνουμε γλυκά του κουταλιού υπέροχα. Εντάξει, δεν ξέρω αν οι τηλεθεατές έχουν πιστεί, αλλά εγώ, σαν επαγγελματίας, έχω τα καλύτερα να πω για το Thermomix. Εμείς είμαστε κομπλέ εδώ πέρα.